Αγαπητοί μαθητές, γεια σας! Στο σημερινό μάθημα θα δώσω ορισμένες χρήσεις του ρήματος παίρνω, καθώς πολλοί μαθητές μας το ζητάνε. Το ρήμα παίρνω σημαίνει πιάνω κάτι με το χέρι μου για να το χρησιμοποιήσω ή αγοράζω κάτι ή παραλαμβάνω κάτι ή το φέρνω στην κατοχή μου. Η σημασία του αλλάζει ανάλογα με τη χρήση του. Υπάρχουν μάλιστα και πολλές εκφράσεις και παροιμίες στις οποίες συναντούμε το ρήμα παίρνω και μάλιστα σε όλους τους χρόνους και τις εγγλήσεις. Πάμε να δούμε κάποια παραδείγματα. Παίρνω το τετράδιο για να γράψω ένα τηλέφωνο. Πήρε το μαχαίρι και έκοψε μία φέτα ψωμί. Πήρε τα κλειδιά του και έφυγε. Σε αυτή την περίπτωση σημαίνει ότι πιάνω κάτι με τα χέρια μου. Με τον ίδιο τρόπο μπορώ να χρησιμοποιήσω προστακτική, όπου θα προτρέπω κάποιον να πάρει κάτι με τα χέρια του. Για παράδειγμα, πάρτε λίγα σοκολατάκια ή πάρε μια ασπιρίνη αφού έχεις πονοκέφαλο. Τώρα, στην περίπτωση που χρησιμοποιούμε αυτό το ρήμα για να δείξουμε ότι αγοράζουμε κάτι, λέμε «Πήρα καινούριο κουστούμι» ή «Πρέπει να πάρουμε ψωμί γιατί μας τελείωσε». Εδώ το ρήμα παίρνω σημαίνει αγοράζω, δηλαδή αγόρασα καινούριο κουστούμι και πρέπει να αγοράσουμε ψωμί. Όταν θέλουμε να δείξουμε ότι παραλαμβάνουμε κάτι, λέμε «Πήρα το γράμμα σου και χάρηκα πολύ», δηλαδή το παρέλαβα. Ή ακόμη «Το πιο όμορφο δώρο που πήρα στα γενέθλιά μου που το έφερε η γιαγιά μου. Το παρέλαβα από τη γιαγιά μου». Τέλος, όταν θέλουμε να δείξουμε ότι κάτι έρχεται στην κατοχή μας, λέμε «Οι εχθροί πήραν την πόλη και κατέστρεψαν τα σπίτια», δηλαδή την έκαναν δική τους. Ή «Του πήραν το αυτοκίνητο μέσα από τον καράζ», δηλαδή του το άρπαξαν, το έκλεψαν και το έκαναν δικό τους. Βέβαια, έχουμε και πολλές παροιμίες και εκφράσεις στις οποίες χρησιμοποιούμε το ρήμα παίρνω. Όπως για παράδειγμα, πήρε τα όρη και τα βουνά, εξαφανίστηκε δηλαδή. Παίρνω θάρρος ή παίρνω κουράγιο, δηλαδή αποκτώ θάρρος και κουράγιο. Πάρε τα μπογαλάκια σου και δρόμο, δηλαδή μάζεψε τα πράγματά σου και φύγε. Διώχνουμε κάποιον που μας ενοχλεί η παρουσία του. Τον πήρα στο λαιμό μου, δηλαδή έγινα αιτία να πάθει κάποιος κακό ή να βλάψω κάποιον. Θα σε πάρει και θα σε σηκώσει. Όταν είμαστε πολύ θυμωμένοι με κάποιον, τον απειλάμε ότι θα γίνουμε τόσο άγριοι όπως ο άνεμος που παίρνει τα πάντα στο πέρασμά του. Πέρνα στο μεζέ, δηλαδή μπες στο νόημα, στο κεντρικό θέμα που θέλεις να συζητήσουμε. Δεν περνούν αυτά σε μένα, δηλαδή τα κόλπα σου, δεν πρόκειται να με πείσουν ή να μου αλλάξουν γνώμη. Του πέρασε ή μου πέρασε, δηλαδή τα νεύρα ή κάτι που με ενοχλούσε, τώρα πια δεν με ενοχλεί. Πάρε τα μάτια σου από πάνω μου, δηλαδή μη με κοιτάς, κοίταξε κάπου αλλού. Πολύ πλούσια η ελληνική γλώσσα, έτσι. Και ακόμη υπάρχουν άλλες τόσες εκφράσεις που δεν μπορούμε να πούμε σε ένα μόνο βίντεο μάθημα. Έχετε κι εσείς να μας πείτε παρόμοιες εκφράσεις με το ρήμα παίρνω? Γράψτε τις στα σχόλια κάτω από το βίντεο και εξηγήστε τι σημαίνουν, έτσι ώστε να καταλαβαίνουν και οι άλλοι που θα τις διαβάζουν. Τα λέμε την επόμενη φορά. Μέχρι τότε, γεια χαρά!